Το έχω βάλει για να το πω. Και άλλοι μου έχουν πει ότι τους αρέσει επειδή κάνεις την κρυμάτσα ωραία. Ναι. Λοιπόν, Κυριακή τώρα και λένε τώρα αυτό το πράγμα. Το Τσίτος που είχε καταψεί τον άνθρωπο, η φάλαινα και το είχε βγάλει ζωντανό στην ξηρά μετά από 3 μέρες κτλ. Και λέει λοιπόν τώρα ο παπάς, αγαπητοί μου χριστιανοί, φανταστείτε αυτό το τεράστιο Τσίτος των 8 μέτρων να καταψεί αυτόν τον άνθρωπο και να τον βγάλει στην ξηρά ζωντανό. Η μεγάλη του πίστη τον έσωσε. Την ώρα λοιπόν που λέει το τεράστιο Τσίτος των 8 μέτρων, έχει ρίξει το βλέμμα του από κάτω σε ένα από τους πιστούς, ο οποίος είχε ένα τικ και έκανε πότε. Θωρίδα, ο παπάς σου λέει δεν επίστεψε. Κάνουμε μια προσπάθεια ακόμη, ναι. Λέει, αγαπητοί μου χριστιανοί, 8 μέτρα μπορεί να μην ήτανε, αλλά 5 με 5,5 μέτρα πρέπει να ήτανε οπωσδήποτε. Και ρίχνει πάλι τη ματιά του και συμπτωματικά πάλι εκείνη τη στιγμή έκανε αυτός. Ενευρίασα τα παπάς, ναι. Ναι. Άντε, ναι. Λέει, να κάνουμε μια προσπάθεια ακόμη. Λέει, αγαπητοί μου χριστιανοί, ολονευρίαστος, δεν είχαμε εδώ και τη μεζούρα να το μετρήσουμε, αλλά για να καταψεί έναν άνθρωπο 3 με 3,5 μέτρα πρέπει να ήταν οπωσδήποτε. Και ρίχνει πάλι τη μαθιά και κάνει ο άλλος. Σηκώνεται απάνω, κλείνει τα βιβλία και κατεβαίνει και πάει, του λέει, τι τον έφαγε ρε βλάκα, γόπα!